έχουμε κάτι τέτοιο με τα νούμερα. Ξεκινάμε πάντα το 2,52 στο πρώτο, το μείον 94 στο δεύτερο και ούτω καθεξής. Ωραία, το λύσαμε αυτό οπότε. Ωραία. Μετά τι κάνουμε, βλέπουμε τα νούμερα της κλίμακας και κοιτάμε να δούμε τι είναι. Στην προκειμένη περίπτωση τώρα εδώ έχουμε το μείον, που πολλοί το μείον το λένε κενό. Όταν είναι πάνω από μείον 5, μείον 7 αρχινάει και σοβαρεύει. Εκεί ναι, μπορείς να πεις ότι κάτι γίνεται, αλλά εφόσον και το μπλε είναι σκούρο και πιο σκούρο ακόμη από αυτό. Ωραία, βέβαια. Όχι ανοιχτό. Όχι ανοιχτό, αυτή είναι η αντανάκλαση. Λοιπόν, όπως εδώ είναι η αντανάκλαση γύρω-γύρω του αντικειμένου. Εδώ είναι ο πυρήνας, το κόκκινο. Το κίτρινο είναι μια γραμμή στο πυρήνα. Το δεύτερο είναι το πλαϊνό συνήθως που δίνει, αλλά εμείς το βλέπουμε flat σαν εικόνα. Και αυτή είναι η αντανάκλαση. Το οποίο υπάρχουν και στις παραμέτρους μέσα που τα πειράζεις αυτά. Εδώ που λέει λοιπόν. Όταν λέει αντανάκλαση εννοεί το μαγνητικό πεδίο του αντικειμένου. Ναι. Έτσι, η εκπομπή του αντικειμένου. Να το πούμε η εκπομπή έτσι. Ουσιαστικά. Λοιπόν, εδώ τώρα στην προκειμένη περίπτωση είναι μείον 94, είναι στο πρώτο. Εδώ έχεις ένα δεκάρι όμως, το βλέπεις δίπλα. Αυτό είναι τώρα λοιπόν το μπέρδεμα. Εδώ πλέει μείον 1,94. Ουσιαστικά είναι στο πρώτο κυβάκι. Το δεκάρι που έχεις είναι στο δίπλα, είναι στο κόκκινο. Οπότε αυτό που έχεις πιάσει εδώ είναι σίγουρα σιδερομαγνητικό. Σιδερομαγνητικό. Ναι, είναι 10,37. Σιδερούχο. Ό,τι είναι πάνω από 7,80 στην κλίμακα ξεκινάει και μπαίνουμε σε σιδερομαγνητικά μέταλλα. Βέβαια εδώ υφίσταται όταν έχουμε πολύ μεγάλα νούμερα, υπάρχουν συνήθως και μεγάλα αντικείμενα στη σάρωση που θα τα δούμε. Όταν μεταξύ μέχρι το 30, 10, 20, 30 εκεί μέσα, ασχέτως το πίσω νούμερο, εκεί έχουμε να κάνουμε πιο μικρά αντικείμενα. Ωραία, θα σας τα εξηγήσω όλα ένα προς ένα. Λοιπόν, εδώ τώρα έχεις κάτι το οποίο είναι κάπου σε όγκο βάση το 25x25 όπως έχεις φτιάξει εσύ, είναι κάπου τόσο και είναι σιδερομαγνητικό σίγουρα. Έχει βέβαια και άλλη πρόσμιξη μετάλλου μέσα, εντάξει, γιατί το είναι 1037. Λοιπόν, οπότε εδώ κάτι έχεις, κάπου τόσο. Τώρα μπορεί να είναι κάτι πιο παλιό σίδερο, κάτι μπορεί να είναι. Ένα αντενακεδάκι. Στο σπίτι μέσα πάντα τα βγάζουμε να έχουμε μια πληροφορία καλή. Που ανοίξαμε, πάει αέρα στο χώμα κάτω, είναι ξύλινο το πάτωμα. Αφρός, δηλαδή κατεβήκαμε ένα 20 σε λιγότερο από 2 ώρες. Πανεύκολα. Το βάθος το είδες πόσο είναι? Θα σου πω τώρα με το βάθος. Εκεί έκανα το λάθος και τους πήρα στο λαιμό μου, αλλά εντάξει δεν ήταν τίποτα. 2 ώρες δουλειά ήταν. Το πήρα χαμπάρι αφού είχαμε τελειώσει όμως, γιατί χτυπιόμουν άλλο αφού βλέπω ρεπού στη μέταλλο. Γιατί? Πάντα να βλέπεις το βάθος. Και να βλέπεις και στο βολ το τι είναι. Κοίταξε εδώ τώρα το βολ, πριν κάνει οτιδήποτε ο Αντώνης, καταρχάς το κάνουμε 3D έτσι, για να δούμε αν κορυφώνει και πόσο κορυφώνει. Είναι πολύ σημαντικό το να βλέπουμε το 3D του. Το βλέπεις τώρα στο 3D πόσο. Πυραμίδα. Είναι μια πυραμίδα, οπότε κορυφώνει. Εδώ σημαίνει ότι έχουμε κάποιο αντικείμενο. Κόνος. Ένας κόνος. Όταν δηλαδή υπάρχει αυτό είναι σίγουρα σιδερομαγνητικό. Δεύτερη επαλήθευση. Εφόσον έχουμε την πρώτη εικόνα και έχουμε την κλίμακα. Όταν πάει σαν κόνος, όταν γίνεται. Το βλέπουμε ότι κορυφώνουμε από το έδαφος. Ότι κορυφώνει, κάνει μια πυραμίδα. Υψηλή κλιμάκωση λέγεται. Λοιπόν, όταν υπάρχει αυτό το πράγμα και στην πρώτη φάση έχουμε την εικόνα. Δεύτερη λοιπόν πάμε σε αυτή την παράμετρο. Λοιπόν, και το κάνουμε 3D. Ωραία. Δεύτερο στοιχείο για να δούμε αν είναι όντως. Το περιστρέφουμε και βλέπουμε ότι έχουμε κόνο. Ο πυρήνας είναι εδώ, το μέταλλο δηλαδή. Εντάξει, και ξεκινάμε και έρχεται πάνω ένα αντανάκλαση που σου έλεγε ο Αντώνης, που είναι μαγνητικό πεδίο. Ωραία, το δεύτερο, κίτρινο και το κόκκινο. Λοιπόν, συνέχισε, Αντώνη. Πάμε τώρα να το δούμε αυτή τη σάρωση στο βολ, γιατί είναι πολύ σημαντικό να το δούμε στο βολ. Πάμε λοιπόν, φεύγουμε, βγαίνουμε αυτή τη σάρωση τελείως και πάμε στην επιλογή plotter που λέει. Περιμένουμε να ανοίξει, βρίσκουμε το αρχείο που θέλουμε. Ωραία. Κάνουμε και έτσι Αντώνη να φαίνεται πιο. Λοιπόν, εδώ έχεις τώρα τη διαδικασία του βολ που λέει. Το βολ είναι αυτό εδώ. Αυτό το πατάμε. Παίρνει το αρχείο, να το πούμε έτσι. Και γίνεται η επεξεργασία. Τώρα εδώ μπορείς να δεις πώς είναι το αρχείο σου. Εδώ τώρα παίζεις με διάφορα φίλτρα. Το βλέπεις το αντικείμενο. Και αν βάλουμε φίλτρα. Βάλε ένα φίλτρο να δεις. Τυχαία τώρα βάζω. Απομονώνει κάποια πράγματα. Βλέπεις τώρα μέσα το αντικείμενο. Το βλέπεις πως είναι. Και μπορείς τώρα με τα φίλτρα να παίξεις και να αφαιρέσεις τα περιβλήματα, το έδαφος, τις εδαφικές και να αφήσεις μόνο το αντικείμενο. Αυτό τώρα πώς το κάνω εγώ, που λες με τα φίλτρα? Εδώ έχεις τα φίλτρα σου. Εδώ έχει πολλά φίλτρα. Πρέπει λίγο να το ψάξεις. Δηλαδή, αν τα βάλω όλα τα φίλτρα, κοίτα εδώ τώρα τι θα μείνει. Μόνο το αντικείμενο.